φωνάζουνε Βασίλενα εμένα. Ζευγάρι της Παρασκευής θα είχαμε γίνει ένα. Να είχε μείνει κουζουλός. Κακόμορη, στραβή, κουτσί, γεροτοξυπασμένη. Κατήφορος με έπιασε, γι' αυτό τσουρλό καημένη. Εστάλα, λέγε η νταθές, και πάλι μουρμουρίζεις. Όλη τη γλώσσα σου και πώς την κουλατρίζεις. Βάλε μια πέτρα χάμετα να μην σε πάρει ο πίσω. Και αν δεν κατές που να τη βρεις, να σε κατατοπίσω. Γεμάτη είναι η χολή, γεμάτα τα νεφρά σου. Διάλεξε, πάρε μια αγκαλή και βάλ' την μπροστά σου. Άμε μωρή να κοιμηθείς, γιατί ταρώνεις, στάζεις και... Ψηλά τα χέρια, ακίνητη, γέρο μη με κοιτάζεις. Φέρ' τα λεφτά σου ήρεμα, μην κάνεις φασαρία. Αν θες να μην πειράξουμε καθόλου την κυρία. Αλλιώς θα την εκλέψουμε και δεν μας νοιάζει πράγμα. Ουφ, πώς το περίμενα. Κοντό θα γίνει θαύμα. Λεφτά δεν έχω 0 ευρώ. Μόνο κινέ και χάπια. Θες πάρε τα χαπάκια μου, θες πάρ' την καρακάτσα. Σας τσάκωσα πουλάκια μου. Και τώρα θα σας κάνω. Τσιμάει για το παστίτσιο μου και ακόμα παραπάνω. Γι' αυτό μια κατακεφαλαία αμέσως θα εισπράξεις, να μάθεις γέρους και γριές, να μην ξαναπειράξεις. Βοήθεια, ένα γιατρό, νομίζω θα ποθάνω. Έτσι αντριές ορκίζομαι πως δεν θα ξανακάνω. Δεν σε έχω ματά ξαναδεί. Ποιος είσαι, ποιος έχει? Νόρις, Τζακ Νόρις λέγομαι. Κι είμαι παντού και πάντα. Κι έρχομαι στους ανήμπορους χωρίς βιολιά και πάντα. Γι' αυτό είμαι και στο Ρέθυμνο, εδώ στο καρναβάλι. Για να περάσουν όμορφα όλοι, μικροί, μεγάλοι. Να σε καλά λεβέντη μου, γενναίο παλικάρι. Πάρουμε τα χαπάκια μου, στα δίνω έτσι, χαλάρι. Όφου καλός, όφου σφιχτός, όφου ταυραντωμένος. Πέμουν τα θες εδώ από με, να είσαι ευχαριστημένος. Πράγμα δεν θέλει ο νεαρός, επήρε τα χαπάκια. Άστο να πάει στο καλό και άσε τα κολπάκια. Ωιδά, από πήγαινε και έκοψε τις κλέφτες. Του λόγου σου να μην μιλείς, γιατί είστε όλοι ψεύτες. Αναστορούνε που παλιά ήσουν ένα γκαμάρι. Και εδώ ξανοίγω χαμηλά, πάει το παλικάρι. Γι' αυτό ότι σταμάτησες, θα το αποτελειώσεις. Εσύ Βασίλη πήγαινε στο σπίτι να τελειώσεις τα ξύλα που αρχίσαμε να κουβαλούμε μέσα και εμένα άσε με παέ. Θαρώ πως μου έχεις μέσα, ακόμη δεν γέρασα και έχω πολλές ανάγκες κι άμα θωρώ τον νεαρό με πιάνουν λίγο μάρες. Για όλοι στο πηγάδι σου, όλο γουβάρες θέλει. Όλη μερίς κι όλη νυχτή, το μόνο που σε μένει. Άπου να φράξει, παράουλη.
Εγώ κι αν είμαι τσαγριά, το πνίγω το κουνέλι. Άμα το βρω κι είναι καλό, γλυκιώνει σαν το μέλι. Άντε παιδί μου, κλούθα μου, κι εγώ θα σ' αρμηνέψω. Το γέρο μου στο διάολο για πάρτι σου θα πέψω.